Φίλες και φίλοι, σε μια περίοδο γενικευμένης κρίσης για τη χώρα μας, βρισκόμαστε αντιμέτωποι με μεγάλες προκλήσεις. Σήμερα, περισσότερο από ποτέ, η Ελλάδα έχει ανάγκη να ξεπεράσει τα αδιέξοδά της και να ανοίξει την πόρτα στο μέλλον. Οι ριζοσπαστικές αλλαγές που απαιτούνται διαπερνούν όλες τις δομές αλλά και τις υποδομές της χώρας, όλες τις πτυχές της ζωής μας. Βούλησή μας είναι να δημιουργήσουμε τις κατάλληλες συνθήκες και να κάνουμε πράξη την κοινωνική δικαιοσύνη, την αποτελεσματικότητα του κράτους και βεβαίως της δημόσιας διοίκησης, με τη διαφάνεια, το δικαίωμα πρόσβασης στη γνώση για όλους, την καταπολέμηση της γραφειοκρατίας. Να βγούμε από την οικονομική κρίση και να περάσουμε σε ένα διαφορετικό, σε ένα βιώσιμο πρότυπο ανάπτυξης, τη λεγόμενη πράσινη ανάπτυξη, που θα παράγει νέο πλούτο για τη χώρα, αλλά ο οποίος πλούτος θα μοιράζεται δίκαια σε όλους. Όλες αυτές οι παρεμβάσεις αποτελούν εθνικό στόχο. Η χρησιμοποίηση της τεχνολογίας και ο κλάδος της πληροφορικής μπορεί και οφείλει να διαδραματίσει καθοριστικό ρόλο στην επίτευξη αυτού του εθνικού στόχου. Η πρόκληση είναι μεγάλη και η επιτυχία μας θα κριθεί σε καθοριστικό βαθμό από τη σημερινή μας ικανότητα να ενσωματώσουμε στη λειτουργία του κράτους και να εντάξουμε στην καθημερινότητα όλων των πολιτών τις απαιτούμενες τεχνολογίες και τις αντίστοιχες υποδομές. Γνωρίζετε την προσωπική μου πίστη ότι η πληροφορική και η τεχνολογία μπορούν να αλλάξουν δομικά τη χώρα αλλά και τη ζωή μας προς το καλύτερο. Ότι μπορούν να καταστήσουν τους πολίτες ισχυρούς, μπορούν να τους δώσουν τη δύναμη της γνώσης και να ανοίξουν το δρόμο για ίσες ευκαιρίες παντού και για όλους. Γι' αυτό και δεσμευόμαστε να εφαρμόσουμε ένα ολοκληρωμένο σχέδιο δράσης για την εφαρμογή της ψηφιακής τεχνολογίας σε όλο το φάσμα της δημόσιας διοίκησης, της κοινωνίας αλλά και της οικονομίας. Ένα σχέδιο σύμφωνα με το οποίο η κυβέρνηση λειτουργεί ως πλατφόρμα συνεργασίας. Πλατφόρμα συνεργασίας, διαφάνειας, καινοτομίας μεταξύ δημοσίου, πολιτών αλλά και των επιχειρήσεων. Το κυρίως σχέδιό μας αφορά 4 μεγάλες οριζόντιες παρεμβάσεις. Πρώτον, την διεύρυνση του δικαιώματος και την δημιουργία ικανότητας πρόσβασης όλων των πολιτών και των επιχειρήσεων, όπου και αν διαμένουν, όπου και αν εδρεύουν, σε δίκτυα υψηλής ταχύτητας. Δεύτερον, την επιστροφή όλων των δημόσιων πληροφοριών στο κοινωνικό σύνολο. Δημόσιες πληροφορίες που θα απελευθερωθούν, αυτοί οι πόροι δηλαδή των δημοσίων πληροφοριών, σε μια ανοιχτή διαδικτυακή πλατφόρμα. Τρίτο, την ολοκληρωμένη μηχανογράφηση και ψηφιοποίηση στο δημόσιο τομέα και την εισαγωγή ανοιχτού λογισμικού και ανοιχτού λογισμικού στη δημόσια διοίκηση και την εκπαίδευση. Τέταρτον, τη μετάβαση από την προμήθεια εξοπλισμού και του λογισμικού στην παροχή υπηρεσιών. Η φιλοσοφία των παρεμβάσεών μας στοχεύει στη δημιουργία ενός διαφορετικού κράτους. Ενός κράτους που συντονίζει επιτελικά, που αποκεντρώνει συστηματικά πόρους, εξουσίες, αλλά και ταυτόχρονα αναπτύσσει τις νέες υποδομές, αυτές που διαμορφώνουν τις προϋποθέσεις για μια πιο αποτελεσματική δημόσια διοίκηση που συμβάλλει στην ανταγωνιστικότητα της οικονομίας μας, έτσι ώστε οι παρεμβάσεις μας να αντιμετωπίζουν την ανάπτυξη της τεχνολογίας όχι ως αυτοσκοπό, αλλά ως βασικό στόχο για να περάσουμε από το ψηφιακό χάσμα, στην ψηφιακή αλληλεγγύη και ανάπτυξη. Δηλαδή να οδηγήσουμε την Ελλάδα, τους πολίτες μας, σε θέση ισχυρή μπροστά στις εδώ και πολύ καιρό ορατές προκλήσεις της ψηφιακής εποχής. Με την ευχή μου να υπάρξει καλή επιτυχία στο συνέδριό σας, κλείνω το χαιρετισμό μου με τη βεβαιότητα ότι η αποτελεσματική συμβολή των εταιριών πληροφορικής αλλά και των εργαζομένων του κλάδου θα είναι καθοριστική για την επίτευξη αυτών των κοινών μας στόχων. Είναι στόχοι κοινοί για όλους μας. Καλή επιτυχία!